Όπα, είμαστε live και περιμένουμε και το Σαντιάγο να εμφανιστεί, να βγούμε στο live. Live από Φορταλέζα. Live από Φορταλέζα. Ανατολική Βραζιλία. 11:45 το πρωί με 5 ώρες διαφοράς ώρας με την Ελλάδα. Φυσικά υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι σε άλλες χώρες που φαντάζομαι θα έρθουν σε λίγο στο live να μας παρακολουθήσουν. Από διάφορα ωράρια στον Από κόσμο. Γερμανία φαντάζομαι, θα έχουμε από Αμερική και από άλλα μέρη. Περιμένουμε προς το παρόν να μπει στην κλίση και ο Σαντιάγο για να αρχίσουμε την καθιερωμένη μας εβδομαδιαία πλέον συζήτηση. Αλλά αυτή τη φορά live. Τις προηγούμενες φορές μιλήσαμε με τον Σαντιάγο μέσω βίντεο, το μαγνητοσκοπήσαμε και μετά το ανεβάσαμε στις πλατφόρμες μας. Αλλά αυτή τη φορά αποφασίσαμε να κάνουμε live και περιμένουμε τον Σαντιάγο να μπει στην κλίση και να δεχτεί τις ερωτήσεις μας και των ανθρώπων που παρακολουθούν. Εν τω μεταξύ, παιδιά, όσοι μπήκανε ήδη στην κλίση, μπορείτε να μας πείτε, όσοι είναι εδώ στο live, από πού μας παρακολουθείτε, να έχουμε και μια εικόνα, αν μιλάμε για ανθρώπους που είναι στην Ελλάδα, σε ποιες πόλεις. Πείτε μας αν θέλετε στα σχόλια να έχουμε μια εικόνα. Λοιπόν, περιμένουμε τον Σαντιάγο, ο οποίος φαντάζομαι ότι αυτή τη στιγμή έχει κάποια τεχνικά προβλήματα, γιατί είναι η πρώτη φορά που κάνουμε collaboration, όπως λέγεται εδώ στο Facebook, δηλαδή να εμφανιστούμε μαζί. Μπορούμε ίσως να τον καλέσουμε ξανά, Νίκη, για ρίξε μια ματιά από κάτω στις επιλογές. Κατά πάσα πιθανότητα είναι αυτή η επιλογή. Οκ. Τι λέει, παιδιά, εδώ ζέστη. 30 βαθμούς Κελσίου, ήλιο. Βέβαια έβρεξε προηγουμένως. Θα έκανε μουσκεμα. Και τώρα έβγαλε πάλι ηλιάκο. Γεια σου, Νίκο, από Κεφαλονιά. Ελπίζουμε να είστε καλά. Δεν ξέρω αν χιόνισε κιόλας στην Ελλάδα. Ξέρω ότι έχει κρύο. Γεια και από Βόλο. Γεια σου, Μαριαλένα. Καλησπέρα, Βάσο. Πού είσαι, Βάσο? Ωραία, ο Σαντιάγο μπαίνει σιγά σιγά, λέει. Είχε κάποιο πρόβλημα, αλλά θα τα καταφέρει. Ωραία, άρα βλέπουμε ότι έχουμε και ανθρώπους από την Εύη αυτή τη στιγμή. Ανθρώπους από την Ελλάδα, κάποιο λόγο φαντάζομαι. Το μπουκάλι μας. Ο Σαντιάγο μπορεί να μπει στην κλίση και να επιλέξει να γίνει. Να μιλήσει μαζί μας. Έτσι. Υπάρχει ένα κουμπί που θα του επιτρέψει να γίνει συνομιλητής, ας πούμε, co-collaborator. Δεν ξέρω Δεν πώς θα να μας το βλέπει ο πεις. Σάντι. Ναι, του είπα αυτή τη στιγμή να μπει στο live και να επιλέξει την επιλογή. Ωραία. Βλέπουμε από πολλά μέρη της Ελλάδας. Μας παρακολουθεί εδώ ο κόσμος. Εδώ βρέχει. Πού, Νίκο, βρέχει? Μας είπες προηγουμένως που είσαι. Από Κεφαλονιά. Δεν έχουμε πάει στην Κεφαλονιά. Κρύο και στην Αθήνα. Γεια σου, Πέτρο, από Κέρκυρα. Γεια και στην Κύπρο, που ο Κωνσταντίνος άρχισε να μιλάει κυπριακά σήμερα ξαφνικά. Εγώ σήμερα κάτι με έπιασε, Στέλλα, και άρχισα να μιλάω κυπριακά. Δηλαδή, εντάξει, μην φανταστείς. Απλά Αλλά άρχισε λίγο να έχει μια άλλη τονικότητα ο Κωνσταντίνος. από τότε που ήρθαμε στην Κύπρο, ξέρεις, υπάρχουν στιγμές που αρχίζω να μιλάω λίγο πολλά τραγουδιστά και... Εντάξει, δεν λες πολλά. Εντάξει, το πολλά δεν το λέω, αλλά κάποιες φορές, ας πούμε, κάπως αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο μιλάω και είναι κάτι που, ας πούμε, μου έμεινε από την Κύπρο και μου εμφανίζεται σε άκυρες φάσεις, ας πούμε, στη Βραζιλία. Λοιπόν, βλέπουμε ότι ο Σαντιάγο έφτασε στην κλίση, εμφανίζεται. Σαντιάγο. Bon dia, Κωνσταντίνου. Σαντιάγο. Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα, καλημέρα σε εμάς που ακόμα είναι 12 παρά 10. Καλησπέρα στην Καβάλα και σε όλους τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Και καλησπέρα στον Σαντιάγο. Τα κατάφερε Για να όσους φτάσει. δεν γνωρίζουν τον Σαντιάγο, είναι ο Ούρουγανος φίλος μας, ο οποίος έχει μείνει στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Θεσσαλονίκη για 5 χρόνια, κάνοντας το μεταπτυχιακό του. Τώρα κάνει το διδακτορικό του στην Ουρουάη, μεγαλωμένο στην Ισπανία. Σάντι, τι κάνεις? Τι κάνεις, Σαντιάγο? Καλά, καλά, εσείς τα κατάφερα επιτέλους. Τα κατάφερες. Μπράβο, Όποιος μπράβο. προσπαθεί τα καταφέρνει, ο επιμένων νικά. Αυτό ισχύει με όλα στη ζωή, όχι μόνο με τις ρυθμίσεις του Facebook. Συμφωνείς? Ναι, συμφωνώ. Καλησπέρα, δάσκαλε Δημήτρη. Έχουμε και το δάσκαλο του σκακιού που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Κάνουμε μαθήματα σκακιού αυτόν τον καιρό γιατί ήμασταν λίγο σκουριασμένοι και θέλουμε να βελτιώσουμε και ας πούμε τις ικανότητές μας εκεί, να γίνουμε λίγο καλύτεροι. Αλλά πάμε στα κλασικά μας ζητήματα περί ανέμων και υδάτων, Σαντιάγο. Το έχουμε καθιερώσει νομίζω πλέον. Αυτό που δεν είχαμε καθιερώσει είναι να το κάνουμε live για να μπορεί και το κοινό εδώ να μας στείλει τις ερωτήσεις του εφόσον έχει κάποιες ερωτήσεις. Τι θα ήθελες να συζητήσουμε σήμερα? Ο Σαντιάγο είναι φυσικός και έχουμε
συζητήσει για διάφορα θέματα, αλλά είναι και λάτρης της ποίησης, της γλωσσολογίας, της Αστρονομίας. Αστρονομίας. Υπάρχει μια θεμελιακή διαφορά μεταξύ της αστρολογίας και της αστρονομίας, έτσι δεν είναι? Όντως. Ναι. Και μπορούμε να αρχίσουμε με ένα από τα θέματα της φυσικής. Όπως για παράδειγμα το γιατί υπάρχουν εποχές και αυτή τη στιγμή εμείς εδώ στη Φορταλέζα έχουμε περίπου 30 βαθμούς Κελσίου, ενώ στην Ελλάδα ενδεχομένως να είναι πολύ χαμηλή η θερμοκρασία λόγω του χειμώνα. Μήπως θα μπορούσε ο κύριος Σαντιάγο εδώ να μας το εξηγήσει με απλούς όρους? Επειδή η γη γυρνάει. Γι' αυτό. Επειδή η γη γυρίζει, λέει η Νίκη, τι θα έλεγε Σαντιάγο, είναι επαρκής η εξήγηση? Επειδή η γη γυρίζει, δεν είναι αυτός ο βασικός λόγος. Αλλά θα ήταν ενδιαφέρον να πούν και στα σχόλια ποιο νομίζουν ότι είναι ο βασικός λόγος, πριν το πω εγώ. Ναι. Επειδή είναι μακριά από τον ήλιο, η μεριά του πλανήτη που έχει κρύο. Αλλά θα μου πεις, αφού γυρνάει κάθε 24 ώρες. Άρα τον ήλιο, δεν θα είναι άλλαζαν αυτό. οι εποχές ανά 24 ώρες αν ήταν αυτός ο λόγος. Υπάρχει νομίζω παράλληλα κάποια άλλη περιστροφή. Δεν είναι μόνο η περιστροφή γύρω από τον άξονα που επηρεάζει την ημέρα, υπάρχουν και άλλες περιστροφές παράλληλα. Έτσι δεν είναι? Ναι, υπάρχει περιφορά γύρω από τον ήλιο. Περιφορά. Ναι. Για να δούμε εδώ το κοινό, έχει βρει την απάντηση ή θα πάρει 0 στο διαγώνισμα όπως εγώ. Λοιπόν, Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ, αλλά απαντήθηκε στην ερώτηση, παιδιά. ναι. Στην ερώτηση. Είναι δύσκολη ερώτηση. Το σίγουρο είναι πάντως ότι όλοι έχουμε μία προτίμηση και εμείς έχουμε πολύ συνειδητά επιλέξει το καλοκαίρι. Γι' αυτό βρισκόμαστε διαρκώς σε μέρη όπου έχει ζέστη. Μάλιστα νομίζω μπορούμε να διανθίσουμε την ερώτηση την προηγούμενη όσον αφορά τα μέρη που έχουν μόνιμα την ίδια εποχή. Γιατί δεν αλλάζουν παντού οι εποχές, έτσι δεν Ο είναι? Ισημερινός. Ναι. Τώρα κάνω. Και εκεί μπαίνει και ένα κομμάτι της απάντησης. Το σημαντικότερο που έχει η απάντηση έχει να κάνει ακριβώς με αυτό που λέτε, το ότι υπάρχουν περιοχές όπου δεν υπάρχουν εποχές, για παράδειγμα. Υπάρχει μόνο το καλοκαίρι. Ναι, ακριβώς. Όπως στη Μανάους, στον Αμαζόνιο, μας είπαν εκεί οι άνθρωποι, εμείς δεν έχουμε εποχές εδώ. Από τα βιβλία γνωρίζουμε ότι υπάρχει χειμώνας, καλοκαίρι κλπ. Αλλά πρακτικά για μας είτε κάνει ζέστη είτε κάνει ζέστη και βρέχει. Αλλά δεν υπάρχουν άλλες εποχές. Περίοδος των βροχών και περίοδος της ξηρασίας. Εμείς πήγαμε κατά την περίοδο της ξηρασίας. Εντάξει, δυστυχώς και εγώ ήταν και το δάσος του Αμαζονίου όταν μπήκαμε και αρχίσαμε να εξερευνούμε. Κοιμηθήκαμε με ώρες εκεί. Δυστυχώς κοιμήθηκε και όλας ο ξεναγός μας και δεν μας πήγε στην εκδρομή που μας είχε υποσχεθεί για να δούμε τους κροκοδίλους. Και δεν ήθελε και να περπατήσουμε. Εντάξει, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ναι. Πάντως το ευχαριστηθήκαμε πάρα πολύ. Αλλά εδώ είχαμε και μια απάντηση. Ο Νίκος απαντάει ότι νομίζει πως έχει να κάνει με τον άξονα περιστροφής της γης ως προς τον ήλιο. Είμαστε κοντά, δάσκαλε? Πολύ σωστά. Ναι, έχει να κάνει με τον άξονα περιστροφής. Δηλαδή, αν δούμε το βόρειο ημισφαίριο και το νότιο ημισφαίριο, δεν είναι ότι το ένα είναι ακριβώς από κάτω και το άλλο από πάνω και έχουμε μια γραμμή έτσι στη μέση. Υπάρχει μια κλίση. Δηλαδή, είναι κάπως κεκλειμένο το επίπεδο αυτό του Ισημερινού. Η Μαρία Νεφέλη το είπε. Αυτό Ναι. είναι ο βασικός λόγος. Αυτό είναι ο βασικός Και λόγος, ναι. μάλιστα, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι χάρη στο γεγονός ότι η γη είναι στραβή, κατά μία έννοια, λαϊκά να το πούμε, εμείς υπάρχουμε. Γιατί άμα δεν ήταν στραβή, δεν θα ήμασταν εδώ. Έτσι δεν είναι? Λέει, Ναι, είναι πολλά τα πράγματα που αν δεν... κριτήρια που αν δεν πληρώνονταν, ας πούμε, δεν θα ήμασταν εδώ. Και αυτό ναι, είναι ένα κομμάτι. λέει ο Γιάννης Ναι. ότι είναι η γωνία δέσμης φωτός που πέφτουν κατά την κλίση της γης. Όσο κάθετες είναι τόσο ζέστη. Ναι, φυσικά είναι η γωνία με την οποία οι ακτίνες του φωτός, ναι, προσπίπτουν, λέμε, πέφτουν στη γη. Οπότε, ναι, αυτό εξαρτάται από την περιοχή και από την εποχή, βέβαια, από τη στιγμή στον χρόνο, κατά τη διάρκεια του
του χρόνου, του έτους. Εσύ για να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο γνώσης όσον αφορά τα θέματα της φυσικής, μιλά μόνο, χρειάστηκαν χρόνια προσωπικής μελέτης ή πήρες όλη τη γνώση από το πανεπιστήμιο και από τους δασκάλους σου? Έχεις μελετήσει προσωπικά, έχεις παρακολουθήσει κανάλια? Πώς τα ξέρεις όλα αυτά? Εντάξει, αυτό που λέμε τώρα είναι αρκετά κάτι πολύ βασικό. Αλλά γενικά εγώ ίδιος παρακολουθώ εδώ και πολλά χρόνια ανθρώπους που κάνουν εκλαϊκεύση της επιστήμης. Από τότε που ήμουν μαθητής στο Λύκειο και όλα αυτά τα χρόνια. Στα ισπανικά, στα αγγλικά, ύστερα και στα ελληνικά. Είμαι από τους πρώτους ξένους ακολούθους μάλλον, του Αστρόνιο για παράδειγμα ή της καθημερινής φυσικής. Που είναι πολύ ωραία κανάλια στα ελληνικά. Και το Descriptive Theory για παράδειγμα. Οπότε σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μια πάρα πολύ καλή δουλειά διάδοσης αυτών των πληροφοριών με σοβαρότητα, αλλά ταυτόχρονα προσπαθούν να είναι προσιτά. Και αυτό είναι το δύσκολο. Να το πεις με προσιτό τρόπο, αλλά να είναι και τεκμηριωμένα αυτά που λες και να μην πεις κάποια πράγματα που είναι υπερβολικά απλοϊκά. Λέει εδώ η Μαρκίτα ότι καθώς η Γη περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της, παράγοντας τη νύχτα και τη μέρα, κινείται επίσης γύρω από μια ελλειπτική τροχιά που απαιτεί περίπου 365,25 μέρες για να ολοκληρωθεί. Ο άξονας περιστροφής της Γης έχει κλείσει ως προς το τροχιακό της επίπεδο. Ως προς το τροχιακό επίπεδο. Και αυτό είναι που προκαλεί τις εποχές. Δηλαδή, μας έδωσε μια λίγο πιο τεχνική εξήγηση. Βέβαια, ο Σαντιάγο θα μας πει αν ήταν ακριβής η εξήγηση. Αυτό που λέει είναι η περιφορά. Η περιφορά είναι το έτος, έτσι. Που είναι 465 περίπου. 365, έτσι. Ναι, είναι λίγο λιγότερο, αλλά ναι, ουσιαστικά αυτό είναι η περιφορά, που είναι ελλειπτική τροχιά. Είναι ελαφρώς ελλειπτική. Αυτό πολλές φορές όταν μιλάμε για τις εποχές, η πρώτη απάντηση που μας έρχεται στο μυαλό είναι ότι η τροχιά είναι έλλειψη. Δεν είναι κύκλος γύρω από τον ήλιο, αλλά είναι ελαφρώς ελλειπτική. Δεν είναι πάρα πολύ έτσι, όταν σκεφτόμαστε μια έλλειψη, νομίζουμε κάτι που απέχει πολύ ο μεγάλος ημιάξονας από το μικρό, έτσι, πιο πεπλατισμένο, ας πούμε. Ενώ όχι, για τους πλανήτες και για τη Γη συγκεκριμένα είναι ελαφρώς ελλειπτική. Δηλαδή δεν είναι κύκλος τέλειος, αλλά σε μεγάλη καλή προσέγγιση είναι κάπως σχεδόν κυκλική. Ο λόγος που το καλοκαίρι έχουμε μεγαλύτερη μέρα με διάρκεια φωτός. Το χειμώνα σκοτεινιάζει νωρίτερα. Σε κάποια μέρη. Ας πούμε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι 5 η ώρα το απόγευμα και υποθέτω ότι έχει σκοτάδι ήδη. Ναι, φυσικά. Ναι, τώρα το απόγευμα εξαρτάται από το σημείο πανθή, αλλά αυτό εξαρτάται κυρίως από το πόσο απέχει από τον Ισημερινό και λίγο από άλλοι παράγοντες, αλλά αυτός είναι ο βασικότερος. Και ξέρουμε ότι στις περιοχές όπου υπάρχουν αυτές οι 4 εποχές, τι γίνεται. Έχουμε, για παράδειγμα, εδώ στην Ουρουγουάη που έχουμε καλοκαίρι τώρα, είχαμε τη μεγαλύτερη μέρα της χρονιάς, ήταν 21 Δεκεμβρίου, κάπου εκεί, που είναι το θερινό ηλιοστάσιο. Είναι το καλοκαίρι. Εδώ, εκεί ήταν, στο βόρειο ημισφαίριο, ήταν το χειμερινό ηλιοστάσιο, οπότε ήταν η μικρότερη μέρα της χρονιάς. Οπότε λέει από εκεί... Ο Χρήστος λέει ότι σε μερικά χρόνια θα έχουμε 25 ώρες αντί για 24. Ισχύει? Πώς? Ότι σε μερικά χρόνια θα έχουμε 25 ώρες αντί για 24ωρο η ημέρα. Αυτό ουσιαστικά εξαρτάται από το πώς το ορίζουμε, με την έννοια ότι άλλο τα αστρονομικά φαινόμενα που εμείς χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε το ημερολόγιο, για παράδειγμα,
και άλλο το τι θέλουμε εμείς να δεχτούμε κατά σύμβαση. Αυτό είναι και το θέμα των ημερολογίων, έτσι, πώς πήγαμε από το Γρηγοριανό από το Ιουλιανό, στο Γρηγοριανό ημερολόγιο, που είναι αυτό που χρησιμοποιούμε σήμερα σε πολλά μέρη του κόσμου, κυρίως στον δυτικό κόσμο. Σίγουρα έχετε ακούσει για την επανάσταση του Οκτωβρίου στη Ρωσία. Όχι. Όχι. Θετική επανάσταση. Α, τα Οκτωβριανά. Όχι. Ναι. Το 1917. Αυτό θυμάμαι μια κλασική ερώτηση του Trivial στην Ισπανία. Ήταν τι μήνας ήταν εδώ, δηλαδή στην Ισπανία, όταν έγινε η επανάσταση του Οκτωβρίου στη Ρωσία. Και Οκτώβριος. στην Ισπανία ήταν Νοέμβριος, δεν ήταν Οκτώβριος. Πώς γίνεται αυτό? Διαφορετικό ημερολόγιο. Διαφορετικό ημερολόγιο, ακριβώς. Χρησιμοποιούσαν τότε στη Ρωσία ακόμη το Ιουλιανό ημερολόγιο, που ήταν το παλιότερο, που είναι αυτό που χρησιμοποιούν ακόμη στην Ελλάδα, για παράδειγμα, για το Πάσχα. Που δεν το στην Ελλάδα είναι και λίγο περίεργο, γιατί για τα Χριστούγεννα χρησιμοποιούν το Γρηγοριανό, αλλά για το Πάσχα χρησιμοποιούν το Ιουλιανό. Ενώ σε άλλες χώρες, ορθόδοξες χώρες, χρησιμοποιούν και για τα Χριστούγεννα και για το Πάσχα το παλιότερο ημερολόγιο. Σαντιάγο Αλάνη, όλα good. Τι? Όλα good. Σαντιάγο Αλάνη, λέει ο Τζον. Μεταφέρει τα σχόλια. Όλα good. Όλα good, ναι. Μπορείτε να κάνετε ό,τι ερώτηση θέλετε στο Σαντιάγο. Θα τον έχουμε εδώ μαζί μας για την επόμενη ώρα. Δεν ξέρουμε πόση ώρα θα κρατήσει βέβαια το live. Αλλά μπορούμε να τον βομβαρδίσουμε με ερωτήσεις. Εγώ έχω μία για σένα. Τι γνώμη για το καρναβάλι? Γιατί εδώ στη Βραζιλία σύντομα θα έχουμε καρναβάλι. Ήδη οι άνθρωποι βγαίνουν στους δρόμους, ιδιαίτερα τα Σαββατοκύριακα, και το γλεντάνε. Εσένα σου αρέσει το καρναβάλι, συμφωνείς? Το θεωρείς κάτι κακό? Γιατί να το θεωρούσα κακό? Μην το λες. Κάποιοι το θεωρούν κακό. Ή σε αφήνει αδιάφορο? Ναι, κάποιοι να πούμε ότι θεωρούν ότι υπάρχουν από πίσω κάποια μηνύματα, ας πούμε, κακά πίσω από το καρναβάλι, ανήθικα, που θέλουν να τραβήξουν τους ανθρώπους σε, ας πούμε, σκοτεινές πρακτικές, σκιερές, ας πούμε, συμπεριφορές κλπ. Και καταλαβαίνω βέβαια ότι εφόσον δεν έχουν έρθει εδώ, δεν έχουν επισκεφθεί για να δουν τους ανθρώπους να περπατάνε όλοι μαζί, να αγκαλιάζονται στους δρόμους, από ηλικίες, από μωρά μέχρι ανθρώπους της τρίτης ηλικίας, όλοι μαζί να χαμογελάνε και να... Και στην Ελλάδα έχουμε καρναβάλι. Ξάρτη, Πάτρα, τώρα θα γίνει χαμός. Εδώ όμως μεταδίδουν μηνύματα αγάπης, πηγαίνουν στο σαμπόδρομο, όπως λέγεται, και μιλάνε για τα δικαιώματα των γηγενών και αυτόχθονων λαών και πώς καταπατούνται τα δικαιώματά τους και η γη τους κλπ. Και καταλαβαίνω ότι πολλοί άνθρωποι που δεν γνωρίζουν αυτή την πτυχή και θεωρούν ότι είναι μια ευκαιρία για τους ανθρώπους απλώς να μασκαρευτούν, αν θέλεις, και να βγουν έξω. Ναι, καταλαβαίνω όμως ότι κάποιος που δεν γνωρίζει μπορεί να το κρίνει λίγο διαφορετικά. Αλλά εσένα η προσωπική σου άποψη ποια είναι? Εγώ δεν έχω πάει σε πολλά καρναβάλια, αλλά γενικά μου φαίνεται κάτι το ευχάριστο. Δηλαδή και έχει χρώματα και βλέπεις έτσι τον κόσμο να χαμογελάει, να γελάει, να χορεύει. Εδώ στην Ουρουάη, για παράδειγμα, τώρα έχουμε καρναβάλι όλο το μήνα και είναι κάτι ωραίο. Εδώ έχουν και μια ιδιαίτερη παράδοση της πολιτικής σάτυρας, ας πούμε, οπότε και αυτό είναι ενδιαφέρον. Αλλά εντάξει, σίγουρα υπάρχουν και κάποια άτομα που υπερβάλλουν, αλλά πάντα θα υπάρχουν και πάντα θα βρουν κάπως την δικαιολογία. Σε γενικές γραμμές δεν νομίζω να είναι κακό. Ναι, συμφωνώ. Δεν υπάρχει κάτι κακό. Να κάνουμε κάποια πραγματάκια μαζί, να ξελαφρώσουμε λίγο, που είναι πολύ σημαντικό. Εδώ έχουμε και ένα σχόλιο από τον Δημήτρη Σαντιάγο που μας λέει ότι έχει αλλάξει πλέον αυτό το ζήτημα που είχαμε με το διαφορετικό ημερολόγιο και πλέον θα γιορτάζουμε το Πάσχα μαζί με τους καθολικούς. Φέτος.
από φέτος. Όχι, νομίζω ότι φέτος απλά συνέπεσε. Εδώ στο σχόλιο ο Δημήτρης λέει από φέτος. Απλώς συνέπεσε. Ακριβώς. Το Πάσχα, η Κυριακή του Πάσχα είναι η πρώτη Κυριακή μετά την πρώτη Πανσέλινο, μετά την, πώς το λένε, η Σημερία, έτσι, όταν αλλάζει, όταν ξεκινάει η Άνοιξη. Οπότε αυτό εξαρτάται από το ημερολόγιο. Άλλο για το Γρηγοριανό, δηλαδή για το Καθολικού για παράδειγμα, και άλλο για το Ιουλιανό. Απλώς μπορεί να συμπέσει. Κάποιες χρονιές συμπίπτει, όπως αυτή τη χρονιά. Μπορεί αλλιώς να υπάρχει μέχρι και ένα μήνα διαφοράς. Εγώ θυμάμαι πριν από κάποια χρόνια που ήταν το Καθολικό Πάσχα ένα μήνα πριν τον Ορθόδοξο Πάσχα. Πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι, αυτό μπορεί να είναι μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, μέχρι και ένα μήνα, ή μπορεί να συμπίπτει. Αυτό εξαρτάται από τη χρονιά. Ναι. Εδώ είχαμε μία ερώτηση στο Χρήστο, η οποία καλό είναι να απαντηθεί. Μας ρωτάει αν αναρτούμε τα βίντεο σε όλες τις πλατφόρμες. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο live αυτή τη στιγμή γίνεται μόνο στο Facebook, γιατί είναι λίγο δύσκολο τεχνικά να κάνουμε live με έναν άλλο άνθρωπο ταυτόχρονα σε όλες τις πλατφόρμες. Αλλά τα υπόλοιπα βίντεο ως επιτοπλίστων ανεβαίνουν στην Facebook, στο Instagram, TikTok και YouTube. Απλώς κάποιες φορές έχουμε κάποια θεματάκια, νομίζω η Νίκη θα μας το εξηγήσει καλύτερα. Αν είναι βίντεο μεγάλης διάρκειας, δεν μπορούν να αναρτηθούν σε όλες τις πλατφόρμες. Στο Instagram. Στο Instagram συγκεκριμένα. Έτσι, κάποιες φορές τα μεγάλα βίντεο, το Instagram δεν μας επιτρέπει να τα αναρτήσουμε εκεί. Το TikTok επιτρέπει μέχρι 1 ώρα, νομίζω, είπες. Έτσι, αν κάποιες φορές είναι πάνω από 1 ώρα, όπως για παράδειγμα, κάποιες φορές που μιλάμε με Σαντιάγο, ξεφεύγουμε λίγο, πάει 1 ώρα και κάτι, και εκεί καμιά φορά δεν μπορούμε να τα αναρτήσουμε στο TikTok, αλλά ναι, τα αναρτούμε παντού. Χριστός, ευχαριστούμε πολύ για τα όμορφα λόγια. Πόσα λεφτά χαλάτε τη μέρα, λέει. Πόσα λεφτά την ημέρα. Αυτό είναι δύσκολο, βέβαια. Εξαρτάται από τον κάθε άνθρωπο. Σε κάθε χώρα είναι διαφορετικό. Ναι. Κατά μέσο όρο η διαμονή. Νομίζω στην 27 ευρώ τη μέρα μέχρι τώρα ο μέσος όρος της διαμονής, αλλά φυσικά στην Ουρουγουάη ήταν πολύ πάνω, στο Περού πολύ κάτω, Κολομβία κάτω. Εξαρτάται πολύ από τη χώρα, αλλά ο μέσος όρος μέχρι τώρα ήταν 2.300 ευρώ το μήνα, το οποίο βγαίνει 77 ευρώ την ημέρα, βάζοντας μέσα για 2 άτομα διαμονή, φαγητό, αεροπορικά, ιατρικά, έξοδα, ό,τι θέλεις τα πάντα. Αυτό βγαίνει λοιπόν ο μέσος όρος, αν ήθελες να το γνωρίζεις για την ημέρα. Σάντι, εσύ ξοδεύεις περισσότερα στην Ελλάδα ή στην Ουρουγουάη την ημέρα, το μήνα? Έχω μπερδευτεί λίγο με το νόμισμα εδώ, οπότε έχω συνηθίσει τελείως. Δεν έχω κάνει τους υπολογισμούς, επειδή σχεδόν τα πάντα είναι πιο ακριβά εδώ σε σχέση με την Ελλάδα. Λογικά ξοδεύω περισσότερα. Από την άλλη έχω και ένα πιο σταθερό εισόδημα εδώ, δηλαδή έχω την υποτροφία που έχουμε πει. Οπότε, αλλά ναι, δεν έχω μπει στη διαδικασία να το συγκρίνω. Δεν ξέρω, πρέπει να... Μάλλον ξοδεύω περισσότερα εδώ. Εδώ, πάντως, να σημειώσουμε ότι ο Δημήτρης μας είπε στα σχόλια ότι όντως συμφώνησαν ότι πλέον από εδώ και πέρα θα γιορτάζουν το Πάσχα από φέτος και στο εξής. Θα γιορτάζεται το Πάσχα των Καθολικών μαζί με των Ορθοδόξων την ίδια ημερομηνία. Από ό,τι φαίνεται, εγώ δεν το έχω επαληθεύσει, δεν το είχα δει προηγουμένως. Τα κυρίαρχα θρησκευτικά δόγματα θεωρούν διαβολικές τις εκδηλώσεις των καρναβαλιστών απανταχού της γης, αλλά έχουν ευλογήσει και ευλογούν τα όπλα στρατών για να σκοτωθούν μεταξύ τους άνθρωποι. Φερρυπίν, ο πόλεμος στην Ουκρανία, χριστιανοί Ορθόδοξοι, δεν μπορώ να δω καλά εδώ. Η αλήθεια είναι ότι... είναι το φόντο άσπρο και είναι τα γράμματα άσπρα. Αλήθεια είναι αυτό. Κοίταξε, αυτό που βλέπουμε σε αυτό το σχόλιο, όντως μπορούμε να πούμε ότι υπήρξε ένα πρόβλημα εκεί όταν εισέβαλε η Ρωσία στην Ουκρανία. Θυμάμαι ότι αποσχίστηκε η Εκκλησία της Ουκρανίας από την Εκκλησία της Ρωσίας, γιατί δεν συμφώνησαν οι άνθρωποι της Εκκλησίας στην Ουκρανία με την εισβολή που έγινε εκεί, γιατί δεν συμφώνησαν ουσιαστικά με την ευλογία που έδωσε η Εκκλησία της Ρωσίας στη συγκεκριμένη εισβολή και στον βομβαρδισμό του άμαχου πληθυσμού κλπ. Οπότε εκεί όντως είδαμε ότι υπάρχουν περιστατικά περιπτώσεις όπου η Εκκλησία συμφωνεί με πολεμικές κινήσεις, εισβολές κλπ. Και όντως
Φυσικά είναι άσχημο Εντάξει, αυτό. πόλεμοι, αλλά όχι και το καρναβάλι, ρε παιδιά. Ναι. Αυτό που είπε στο σχόλιο ουσιαστικά σατυρίζοντας είναι ότι από τη μία ευλογείς μία εισβολή και από την άλλη βγαίνεις και λες ότι ξέρεις το καρναβάλι είναι πολύ κακό, οπότε υπάρχει κάτι παράδοξο εκεί. Καταλαβαίνω τι θέλει να πει, φυσικά, ναι. Και εγώ πλάκα κάνω. Ναι. Δεν συμφωνούμε με το Σαντιάγο, να σε ρωτήσουμε όμως, εσείς τώρα εκεί στην Ουρουγουάη, το καλοκαίρι σας έχει αρχίσει να τελειώνει, πέφτουν οι θερμοκρασίες σιγά σιγά, πώς είναι η κατάσταση, πότε τελειώνει το καλοκαίρι στην Ουρουγουάη? Άργησε να ξεκινήσει από την άποψη θερμοκρασιών, ας πούμε, οπότε εκτιμώ ότι θα κρατήσει λίγο παραπάνω, ίσως μέχρι μέσα Μαρτίου, μπορεί και παραπάνω. Σαντιάγο, συγγνώμη, είναι- έχει κολλήσει η κάμερά σου, μήπως να τη σβήσεις και να την ανάψεις άλλη μια φορά για να δούμε αν μπορούμε να σε δούμε κανονικά? Και μπορείς να μας πεις κιόλας αν σκοπεύεις να επισκεφτείς ξανά την Ελλάδα. Α, ναι, μισό. Τώρα με βλέπετε? Είσαι κολλημένος σε μια πολύ σκεπτική πόζα. Δεν πειράζει. Είναι πολύ φιλοσοφικό αυτό έτσι εδώ έχει κολλήσει. Φιλοσοφημένη πόζα. Δεν ξέρουμε αν είναι μόνο για εμάς. Α, δεν ξέρω. Τι έχουμε εδώ, Κόλλημα. Γιάννη? Έχω κάνει μαρούλι. Κάποιος λέει ότι κάτι έχουν τα δόντια της νίκης. Για να δούμε πώς μπορούμε να το φτιάξουμε αυτό, Σαντιάγο, και εμείς η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε πώς γίνεται. Μήπως να πατήσουμε να βγεις και να ξαναμπείς? Να δω αυτό. Για όχι. επιλέξτε μια επιλογή κάτω που υπάρχει στο κέντρο για να αλλάξεις την κάμερά σου, να επιλέξεις την άλλη κάμερα και να γυρίσεις πάλι στην αρχή. Ματίνα, τι εννοείται που είδε κάπως? Τον Αυτό βλέπεις έκανα κάποια? τώρα. Τώρα με βλέπετε? Όχι, αλλά δεν πειράζει. Μπορεί να είναι δικό μας το πρόβλημα. Μόνο για μας εμφανίζεται. Ωραία, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τέλεια. Από ό,τι φαίνεται είναι το δικό μας. Εμείς θα τον απολαύσουμε σε αυτή την πόζα τον Σάντι σήμερα. Ωραία. Δεν κόλλησε σε κανέναν, λένε, δεν μας Τέλεια, ναι. Βέβαια, μετά Ε, όταν θα το αναρτήσουμε, δεν ξέρω αν θα φαίνεται όπως εμάς ή όπως στους υπόλοιπους, αλλά ελπίζουμε να φαίνεται κανονικά. Όπως και να έχει. Σαντιάγο, σε διέκοψα προηγουμένως. Μας έλεγες ότι το καλοκαίρι στην Ουρουγουάη φέτος άργησε να έρθει. Να το. Και... επανήλθε. Μάλλον ήταν προσωρινό πρόβλημα που είχαμε με το ίντερνετ. Μας είπες ότι άργησε να έρθει το καλοκαίρι. Και σε εμάς άργησε το ίντερνετ, αλλά σε σένα άργησε το καλοκαίρι. Αλλά τώρα η κατάσταση πώς είναι? Σιγά σιγά φτάνετε προς το τέλος του καλοκαιριού? Εγώ θα έλεγα ότι πριν από 2-3 εβδομάδες ξεκίνησε η ζέστη, οπότε μάλλον θα κρατήσει. Από την άλλη, έχω να βιώσω ολόκληρο καλοκαίρι στην Ουρουγουάη από τα 6 μου, οπότε δεν ξέρω τι να σου πω. Ελλάδα θα πας ξανά? Ελλάδα. Όταν βρεθώ στην Ευρώπη, ελπίζω να έρθω και στην Ελλάδα. Δεν ξέρω πότε, ευελπιστώ πως μέσα στη χρονιά ίσως τα καταφέρω. Και εμείς. Τώρα, αν είμαι για μικρό διάστημα, δεν ξέρω αν θα καταφέρω να έρθω και στην Ελλάδα, γιατί προτεραιότητα έχει η Ισπανία βέβαια, όπου είναι και η μητέρα μου, τα αδέλφια μου. Οπότε, αλλά ναι, πάντα σκέφτομαι την Ελλάδα και όσο μπορώ θα επιστρέφω. Σάντι, να σε γνωρίζει πλέον ο κόσμος και να σε χαιρετάει στον δρόμο. Πώς θα σου φανεί αυτό? Γιατί... Αυτό το σκεφτόμουν τις προάλλες, αν θα συνέβαινε κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Θα είχε ενδιαφέρον πλάκα να με αναγνώρισε κάποιο άτομο στον δρόμο και να μου έλεγε «Α, σε είδα στο...» Δεν ξέρω. Γιατί το πρώτο βιντεάκι που φτιάξαμε πήρε πάρα πολλά σχόλια, πάρα πολλές προβολές και νομίζω ότι ο κόσμος σ' αγάπησε. Ναι, εντυπωσιάστηκαν φυσικά πολύ με το επίπεδο της γλώσσας που έχεις κατακτήσει, με σκληρή προσπάθεια, αλλά κυρίως με θέληση και όρεξη. Όλα φυσικά είναι θέμα χρόνου. Αυτό που πρέπει να θαυμάζουμε είναι, όπως έλεγε και ο Μπρους Λι, πρέπει να θαυμάζουμε αυτόν ο οποίος έχει εξασκήσει 2.000 φορές την ίδια κλωτσιά και όχι από μία φορά 2.000 διαφορετικές κλωτσιές. Αυτός που επαναλαμβάνει ξανά και ξανά μία διαδικασία, είναι αναπόφευκτο ότι θα φτάσει σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Αυτό που θαυμάζουμε βέβαια είναι το γεγονός ότι αποφάσισε να το κάνει. Γιατί δεν είναι και τόσο εύκολο να καθίσεις να μάθεις μία γλώσσα όπως είναι τα ελληνικά, που ποια ήταν η σχέση σου, ας πούμε, με την Ελλάδα? Εσύ ζούσες στην Ισπανία, γιατί ξαφνικά
ξέρεις, να ασχοληθείς με τα ελληνικά σε τέτοιο βαθμό? Ήταν επειδή ήθελες να μετακομίσεις στην Ελλάδα και να πραγματοποιήσεις το Εράσμου σου? Ξεκίνησα να μαθαίνω γιατί θα πήγαινα για το Erasmus, ναι. Αλλά γενικά εγώ από τότε που έμαθα για την αρχαία ελληνική φιλοσοφία στο Λύκειο, είχα ένα δέος, ας πούμε, σχετικά με την αρχαία τότε Ελλάδα. Δεν ήξερα και πολλά για τη σύγχρονη Ελλάδα. Μετά έμαθα και για τη σύγχρονη Ελλάδα. Οπότε, ναι, όταν πήγα εκεί και έκανα το Εράσμους μου, ήξερα ότι και θα είναι χρήσιμο και γενικά μου άρεσε πολύ. Κάτι που μου αρέσει ιδιαίτερα, για παράδειγμα, είναι ότι με βοηθάει να καταλάβω και τιμολογίες ακόμη και στα ισπανικά ή σε άλλες γλώσσες, γιατί πολλές φορές χρησιμοποιούνται ή αυτούσιες λέξεις από τα αρχαία, για παράδειγμα, ή αυτό που είναι πιο συχνό είναι να χρησιμοποιούνται ελληνικά δομικά στοιχεία, δηλαδή να πάρουμε δύο λέξεις αρχαίες και να φτιάξουμε μια καινούρια λέξη, αλλά να το κάνουν αυτό οι ξένοι, όπως γίνεται στη ιατρική ορολογία, στη βιολογία κλπ. Ναι, ίδιες επιστήμες. Ναι, κυρίως ήταν οι Γερμανοί και οι Γάλλοι που το έκαναν αυτό για τη γλωσσολογική, ακόμη και η γλωσσολογική ορολογία, κάπως έτσι φτιάχτηκε. Σάντι, εδώ έχουμε ένα προξενιό. Υπάρχει μια ανήπαντρη ξαδέρφη. Αν θέλεις να παντρευτείς Ελληνίδα, πες μου. Ναι. Τι γουρουνί στο σακί θα του δώσουμε του Σαντιάγο. Πρέπει να τη δούμε την ξαδέρφη. Εντάξει. Το άτομο είναι πολύ σημαντικό, αλλά κυρίως να γνωριστούμε, έτσι, γιατί... Σαντιάγο, εννοείται αυτό. Εδώ έχουμε άλλο ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Θέλουν να μάθουν κάποιοι στα σχόλια τι ζώδιο έχεις, τι ζώδιο είσαι. Πάρα πολύ σημαντικό ερώτημα. Ναι, μου κάνει... είναι αστείο όταν με ρωτάνε αυτό, γιατί είμαι θεωρητικός φυσικός, αλλά εντάξει. Πες τι στο ζώδιο. Θα απαντήσω σε αυτό, αλλά λέγοντας μια μικρή ιστορία από τη ζωή μου, κάτι που συνέβη μια φορά και έχει να κάνει και με τη γλωσσομάθεια, έτσι. Εγώ για 6-7 μήνες ήμουν ήδη στην Ελλάδα και ήμουν με παρέα, έτσι, με φίλους, φίλες και γνώρισα εκείνο το βράδυ δύο Ελληνίδες και μιλούσαμε και με ρώτησαν τι ζώδιο είσαι και λέω δίδυμος, 2 Ιουνίου και ρωτάω τη μία και εσύ και μου λέει 9 Σεπτεμβρίου και εγώ της λέω άρα είσαι Παρθένα και γελάει η φίλη της και λέει Παρθένα αυτή. Μου είπαν όχι, είναι Παρθένος το ζώδιο. Αλλά δεν παρεξηγήθηκαν. Όχι, άμα ήσουν Έλληνας θα υπήρχε παρεξήγηση, αλλά εφόσον είσαι ξένος και εμείς οι δύο έχουμε κάνει διάφορα λάθη τέτοιου τύπου και πάντα ως ξένος τη βγάζεις καθαρή. Ναι, ναι. Άρα τελικά τι ζώδιο είσαι, είπαμε. Δίδυμος. 2 Ιουνίου. Εδώ λέει ο Τζον Μανάκος ότι όλες οι λατινικές γλώσσες προέρχονται από τα αρχαία ελληνικά. Αυτό δεν ισχύει. Τα αρχαία ελληνικά και τα λατινικά είναι αυτό που λέμε ινδοευρωπαϊκές γλώσσες. Δηλαδή έχουν κοινή καταγωγή, όπως και οι γερμανικές γλώσσες, όπως και οι γαλλικές γλώσσες κλπ. Αλλά δεν προέρχονται τα λατινικά από τα αρχαία ελληνικά. Ισχύει ότι τα λατινικά πήραν αρκετές λέξεις, ακόμη και γράμματα. 2 γράμματα από το λατινικό αλφάβητο τα πήραν από το ελληνικό αλφάβητο. Αλλά δεν έχουν σχέση, ας πούμε, το ότι τα ελληνικά γέννησαν τα λατινικά. Αυτό απλώς δεν ισχύει. Αν ρωτήσετε οποιονδήποτε άνθρωπο που να ασχολείται σοβαρά με γλωσσολογία, θα σας πει ότι δεν ισχύει. Είναι ινδοευρωπαϊκές γλώσσες, έχουν προέλευση. Η κοινή προέλευση είναι η πρώτη ινδοευρωπαϊκή γλώσσα, που μέχρι εκεί μπορούμε να φτάσουμε.
πάνω πιο πέρα δεν μπορούμε να φτάσουμε γιατί δεν έχουμε και αρκετά Δεδομένα. στοιχεία. Ναι. Ναι. Αυτό Εδώ λέει ότι ο Τζον λέει ότι το αγγλικό I am βγαίνει από το αρχαίο ημί. Και σύμφωνα με μια γρήγορη επαλήθευση στο ChatGPT βλέπω ότι όντως έχει σχέση με το ημί και έχουν κοινή καταγωγή από την πρωτοϊνδοευρωπαϊκή ρίζα που είναι κάτι σαν ES. Που σήμαινε είμαι, υπάρχω. Αυτό είναι συχνό λάθος, να νομίζουμε ότι προέρχεται από το άλλο. Όχι, έχουν κοινή προέλευση. Είναι ευρωπαϊκές ρίζες. Όπως, για παράδειγμα, χθες έβλεπα ένα βιντεάκι που έλεγε ανοησίες για την ετυμολογία των αριθμών, το 1, το 2, το 3 κλπ. Και έλεγε ότι από κάποιες αρχαίες ελληνικές λέξεις αυτό δεν βγάζει νόημα από όπου και να το κοιτάξεις. Αν δούμε τις συνδεευρωπαϊκές γλώσσες, έχουμε κοινή ρίζα για τους αριθμούς, το οποίο είναι και πολύ λογικό, γιατί είναι και από τα πιο βασικά επικοινωνιακά στοιχεία που χρησιμοποιούμε, είναι από τις πιο βασικές λέξεις. Δηλαδή, αυτές οι λέξεις που είναι κοινές, έχουν κοινή ρίζα, που είναι πρώτο ιντοευρωπαϊκή ρίζα, δηλαδή πριν από τα ελληνικά, πριν υπάρξουν τα ελληνικά, τα λατινικά ή οτιδήποτε, είναι κυρίως πολύ συχνές λέξεις, όπως οι αριθμοί, όπως η λέξη μητέρας, πατέρας κλπ. Αυτό το είδαν πώς ξεκίνησε σε έναν βαθμό η ιδέα για την Ινδοευρωπαϊκή γλώσσα, για την Ινδοευρωπαϊκή οικογένεια. Κατάλαβαν ότι τα σανσκριτικά, που είναι αρχαία Ινδική γλώσσα, είχε πολλές ομοιότητες με τα αρχαία ελληνικά και τα λατινικά. Και από εκεί ξεκίνησαν να ψάχνουν και είδαν ότι υπάρχουν αυτό που λένε συγγενείς λέξεις. Ότι σε μια γλώσσα και σε άλλη έχουμε λέξεις που έχουν κοινή προέλευση, αλλά μπορεί να έχουν διαφορετική σημασία σε διαφορετικές γλώσσες. Για παράδειγμα, το work στα αγγλικά έχει ινδοευρωπαϊκή ρίζα που είναι η ίδια με το έργο στα αρχαία ελληνικά. Αλλά δεν είναι ότι το work προέρχεται από το έργο. Εδώ ο Γιάννης στα σχόλια μας είπε ότι κάτι που θα γνωρίζεις φυσικά και εσύ για το Y, ότι σε κάποιες γλώσσες ονομάζεται Y γκρέκο. Μας λέει συγκεκριμένα στα Ιταλικά το Y το λένε Y γκρέκο, στα Ισπανικά το λέμε Y, στα Γαλλικά λέγεται Y, στα Πορτογαλικά βέβαια το λένε Y. Οπότε το έχουν ίδιο, ναι. Στα γερμανικά είναι Y. Αυτό είναι ακριβώς για αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι υπάρχουν δύο γράμματα που στο αρχικό λατινικό αλφάβητο δεν υπήρχαν, αλλά τα έβαλαν στο αλφάβητο αφού κατέκτησαν τις ελληνικές περιοχές, για να μπορέσουν να αποδώσουν ελληνικές λέξεις. Και αυτά τα γράμματα ήταν το Y, το Y που έγινε, και το Z, που είναι το Z, αλλά μετά άλλαξε και ήχο κλπ. Που είναι αυτό το Z στο λατινικό αλφάβητο. Αυτά τα δύο τελευταία γράμματα δεν υπήρχαν. Να δεις, λέει ο Γιάννης, το βίντεο στο YouTube με τον καθηγητή Αργυρόπουλο για την αριθμολογία και θα καταλάβεις τα αρχαία ελληνικά. Τέλος πάντων, εγώ θέλω να μεταπηδήσουμε λίγο... Μήπως να απαντήσει ο Σαντιάγο για την αριθμολογία πριν μεταπηδήσουμε. Εντάξει, αυτό για την αριθμολογία, όπως είπα και σε ένα σχόλιο, δεν ξέρω τώρα πρόσφατα ή το ζητούσα πρόσφατα, τα ελληνικά έχουν ήδη πολλά πράγματα και είναι τεκμηριωμένα, ώστε να πρέπει να πλάσουμε και πράγματα που πραγματικά δεν ισχύουν από όπου και να τα κοιτάξεις. Αν πιάσουμε αυτά τα πραγματάκια και για τους αριθμούς και για κάποιες λέξεις, το ότι προέρχονται από... Είναι υποθέσεις που απλώς δεν στέκουν. Δηλαδή δεν περνάνε μια βασική γλωσσολογική ανάλυση. Και αν απευθυνθούμε σε σοβαρούς ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με τη γλωσσολογία, βλέπουμε ότι απλώς δεν ισχύουν. Οπότε, αν κάποιος θέλει να πιστεύει, εντάξει, ας πιστεύει, αλλά δεν μπορούμε να το τεκμηριώσουμε, δεν έχουμε επιχειρήματα αρκετά ισχυρά, γλωσσολογικά επιχειρήματα, ώστε να τα στηρίξουμε αυτά τα πράγματα. Επίσης, θα πω
ότι έχω έναν φίλο Ισπανό που αυτός έχει ασχοληθεί πολύ με την αρχαία ελληνική κλπ. Και με την ελληνική γλώσσα και σε όλη τη διαχρονικότητά της. Και μεταπτυχιακό και διδακτορικό κλπ. Είναι από τους λίγους ειδικούς στην αρχαία διαλεκτοτικός. Και αυτό μου έλεγε ότι η συμφωνία μεταξύ ειδικών είναι ότι φαίνεται μόνο ένα 8 με 10% των αρχαίων ελληνικών λέξεων να ξέρουμε ακριβώς ποια είναι η αιτιολογία τους. Οι υπόλοιπες λέξεις έχουμε υποθέσεις, υπάρχουν πολλές υποθέσεις, αλλά δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη, γιατί πολύ απλά ναι, πολύ απλά ή δεν έχουμε αρκετά στοιχεία ή απλώς το καθένα λύσει ό,τι του συμφέρει. Ναι. Εγώ ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο. Πας τα όλα, Νίκη. Το έριξα το τραπέζι. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, πιστεύεις ότι οι άνθρωποι που κατοικούν στην Ελλάδα στις μέρες μας έχουν μια τάση να νιώθουν περηφάνεια για τους αρχαίους ημών προγόνους και αγκιστρώνονται κάπως την ιδέα της αρχαίας Ελλάδας, ενώ δεν γνωρίζουν στην πραγματικότητα σχεδόν τίποτα για την αρχαία Ελλάδα? Έχουμε και ανθρώπους που γνωρίζουν και θαμάζουν κάποια πράγματα με γνώση και έχουμε και πολλούς ανθρώπους που έχουν ακούσει διάφορα αλλά δεν τα έχουν ψάξει ιδιαίτερα. Οπότε εκεί μπερδεύουν πράγματα που είναι τεκμηριωμένα με πράγματα που είναι αυτό που θα θέλαμε να υπάρχει ή να ισχύει. Γιατί το θέλουμε αυτό? Μήπως αντί να κάνουμε κάτι ίδιο ώστε να νιώθουμε περήφανοι για τον εαυτό μας, λέμε εντάξει, το έκανε ο παππούς μου, ο προπάππους μου, ήταν πολύ γενναίος. Και έτσι αποποιούμαστε των ευθυνών και λέμε εντάξει, εγώ προέρχομαι από αυτούς, άρα είμαι και εγώ σπουδαίος. Τέλεια. Δεν είναι κακό να ξέρουμε τι έκανε ο παππούς μας ή ο προπάππους μας κλπ. Αλλά αν νιώθουμε περήφανοι για τα θετικά που έκαναν, να ντρεπόμαστε και για αυτά που έκαναν με τα οποία δεν συμφωνούμε. Δηλαδή να έχουμε μια πιο σφαιρική εικόνα, νομίζω ότι είναι καλό. Τι δηλαδή? Γενικά και πρέπει να καταλάβουμε ότι κάθε εποχή είναι διαφορετική. Και ο κάθε άνθρωπος πιστεύω ότι σε μεγάλο βαθμό προσπαθεί να κάνει κάτι που σύμφωνα με τα κριτήρια που έχει διαμορφώσει θεωρεί ότι είναι το καλύτερο, αλλά αυτό δεν συνάδει πάντα με το κοινό καλό. Οπότε αυτό που πρέπει να δούμε είναι τι βοηθάει στο κοινό καλό, τι δεν βοηθάει, τι βοηθάει στους ανθρώπους, τι δεν βοηθάει. Από εκεί και πέρα, αυτό με την αρχαιολατρεία κλπ. Στην Ελλάδα, ενώ εγώ ίδιος είμαι αρχαιολάτρης, δηλαδή εγώ αν μιλούσατε με φίλους μου στην Ισπανία, θα σας έλεγαν ότι μιλούσα όλη την ώρα και για τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους κλπ. Δεν θέλω να εξειδανικεύσω τα πράγματα. Και επίσης αυτό που βλέπω είναι ότι πολλές φορές, όχι πάντα, αλλά υπάρχουν αρκετά άτομα που έχω γνωρίσει, που ενώ δίνουν πολλή ενέργεια στο να ασχολούνται με το παρελθόν, δεν καταβάλουν ουσιαστική προσπάθεια στο να ασχοληθούν με το παρόν, που δυστυχώς η Ελλάδα έχει αρκετά θέματα που αν ενωθεί ο λαός, νομίζω, μπορούν να λυθούν ή τουλάχιστον σε έναν βαθμό θα μπορούσε τα πράγματα να είναι καλύτερα. Οπότε, ναι, είμαι ο πρώτος που θα υποστηρίξει και θεωρώ πάρα πολύ σημαντική η ιστορία. Αλλά δεν πρέπει να ξεχάσουμε ότι αυτό έγινε. Και η ιστορία είναι και αυτό που ζούμε εμείς τώρα και σε κάποια χρόνια από τώρα, κάποιοι άλλοι άνθρωποι θα το μελετάνε και θα πούν αυτό είναι ιστορία. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι οι άνθρωποι που είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή και ζούμε
τι μπορούμε να κάνουμε για να έχουμε μια καλύτερη ζωή Ναι. όλοι και να υπάρχουν περισσότερες ευκαιρίες για όλους τους Ένας ανθρώπους. όμορφος τρόπος να το διατυπώσουμε ενδεχομένως θα ήταν είναι σημαντικό να διαβάζουμε ιστορία, αλλά είναι σημαντικό και να γράφουμε ιστορία. Έτσι δεν είναι, Σαντιάγο? Πολύ σωστά. Ναι, ωραία το έθεσες. Μου άρεσε η διατύπωση. Γιατί ουσιαστικά, αν ρωτήσεις τους ανθρώπους που ασχολούνται περισσότερο με την ιστορία, για παράδειγμα ιστορική, πολλές φορές θα σου πούν ότι και εγώ λατρεύω να μαθαίνω όλα αυτά, αλλά κυρίως για να καταλάβω καλύτερα πώς φτάσαμε στην κατάσταση που είμαστε τώρα, για να καταλάβω ή να έχω μια εικόνα για το αν μπορώ να προβλέψω ή να δω τι θα μπορούσε να γίνει και πώς μπορώ εγώ ή πώς μπορούν οι άνθρωποι να συμμετάσχουν σε αυτή την κοινή προσπάθεια του να χτίσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Ναι, και μάλιστα να σου πω, εγώ θεωρώ ότι αυτό που δεν έχουμε πολλοί άνθρωποι αντιληφθεί και είναι κάτι που εμείς προσωπικά το βιώνουμε ως ψηφιακοί νομάδες, είναι ότι υπάρχει μια νέα εποχή. Έχει ξεκινήσει μια νέα εποχή χάρη στην απίστευτη τεχνολογική επανάσταση και καινοτομία της δυνατότητας να εργαστούμε διαδικτυακά, αλλά και επίσης παράλληλα της παγκοσμιοποίησης, όπου βλέπουμε μαζικές μετακινήσεις πληθυσμών, οι οποίες φυσικά εξαρτώνται, έχουν επηρεαστεί και από το γεγονός ότι έχουμε ελεύθερη μετακίνηση πληθυσμών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει σιγά σιγά ένα αντίστοιχο φαινόμενο στη Λατινική Αμερική με τη Μερκοσούρ και διάφορες ενώσεις που βλέπουμε. Και σιγά σιγά αυτό που γίνεται είναι ότι γράφουμε ιστορία, είναι ένα νέο κεφάλαιο όπου βλέπουμε συνεργασίες ανθρώπων από άλλες χώρες. Εγώ συνεργάζομαι με ανθρώπους από πολλές χώρες ταυτόχρονα. Οι πελάτες μου βρίσκονται σε διάφορες χώρες. Αυτή η συνεργασία, αυτή η ανταλλαγή που γίνεται αυτή τη στιγμή στον κόσμο θα επαγάγει ουσιαστικά μια πολύ έντονη, αν θέλεις, εξέλιξη στον κόσμο και στο επόμενο κεφάλαιο το οποίο γράφεται αυτή τη στιγμή. Εμείς αυτή τη στιγμή μαθαίνουμε την πέμπτη μας γλώσσα, τα γαλλικά. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να ενσωματωθούμε μέσα σε όλες αυτές τις κουλτούρες και τις κοινωνίες όπου έχουμε την τύχη και την τιμή να παρευρεθούμε, και βλέπω παράλληλα ότι πολλοί άνθρωποι δεν έχουν αντιληφθεί το μέγεθος της σημασίας αυτού του νέου κεφαλαίου το οποίο γράφεται, και είμαστε φυσικά και εμείς σημαντικό μέρος αυτού του νέου κεφαλαίου, και δεν αντιλαμβάνονται και αρχίζουν και λένε πράγματα του τύπου εσείς είστε εκεί στη Λατινική Αμερική, σε κάτι τριτοκοσμικές χώρες με πολύ χαμηλό βιωτικό επίπεδο και δεν ξέρετε τι εστί πραγματικά το ταξίδι. Δεν πάτε σε έναν Καναδά, δεν πάτε σε μια Ελβετία να δείτε έτσι τι εστί χώρα. Και νομίζω ότι, αν θέλεις, υπάρχει πολύ πιο έντονος κορεσμός στις χώρες στις οποίες αναφέρονται συχνά οι άνθρωποι, και εκεί που βλέπουμε τη μεγαλύτερη εξέλιξη και τη μεγαλύτερη επανάσταση είναι σε αυτές τις χώρες που προηγουμένως θεωρούνταν υποανάπτυκτες, οι οποίες πραγματικά αναπτύσσονται με ραγδαίο ρυθμό και νομίζω έχουν και πολλά να προσφέρουν στον κόσμο, ο οποίος αυτή τη στιγμή παρουσιάζει αυτόν τον κορεσμό. Ας δούμε για παράδειγμα χώρες της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αυτή τη στιγμή περνάει μια κρίση η Ευρωπαϊκή Ένωση, και θα καταλάβουμε ότι εκεί δεν εξελισσόμαστε με τον τρόπο που νομίζαμε προηγουμένως ότι είχαμε φτάσει να είμαστε οι καλύτεροι στον κόσμο, οι πιο εξελιγμένοι κλπ. Και δεν μπορούσε κάποιος να μας χτυπήσει, αν θέλεις, να δεχτούμε ένα χτύπημα στην οικονομία μας, στην κοινωνία μας κλπ. Αλλά αυτό που βλέπουμε είναι ότι εμείς τώρα βρισκόμαστε, για παράδειγμα, στη Φορταλέζα, εδώ στη Βραζιλία. Μιλήσαμε με ανθρώπους για το σύστημα υγείας, μιλήσαμε με ανθρώπους για διάφορα φαινόμενα που επικρατούν. Εδώ πόσο εύκολο είναι ένας άνθρωπος να αρχίσει ένα επάγγελμα, να στήσει ένα stand στον δρόμο και να αρχίσει να πουλάει τα προϊόντα του, σε σχέση με το να ξεκινήσει κάποιος μια επιχείρηση στην Ελλάδα. Δηλαδή, πραγματικά νομίζω ότι πρέπει να γίνει μια διαφορετική προσέγγιση, να υιοθετήσουμε μια διαφορετική προσέγγιση όσον αφορά το πώς επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα γύρω μας, για να μην βρεθούμε προεκπλήξεως όταν τελικά θα περάσουμε εμείς πίσω, πολύ πίσω από παγκόσμιας εμβέλειας παίκτες όπως η Βραζιλία, που προηγουμένως τη θεωρούσαμε υποανάπτυκτη τριτοκοσμική χώρα, και θα δούμε να μας κάνει μια προσπέραση η οποία μετά θα αναρωτιόμαστε πώς θα φτάσουμε. Εσύ παρατηρείς κάτι αντίστοιχο στην Ουρουγουάη, για παράδειγμα, που είσαι εδώ στη Λατινική Αμερική, πλέον έχεις βιώσει την ζωή στην Ισπανία, ξέρεις τι εστί ζωή στην Ελλάδα και τώρα βιώνεις την Ουρουγουάη. Έχεις κάτι να σχολιάσεις σχετικά με τη ζωή στην Ουρουγουάη και πώς
πολλοί τη θεωρούν ενδεχομένως μια τριτοκοσμική λατινοαμερικανική χώρα. Όχι και την Ουρουάη, τριτοκοσμική. Και όμως ξέρω ότι πολλοί δεν γνωρίζουν και μπορεί να τη χαρακτηρίσουν με αυτόν τον τρόπο. Ναι, βασικά ξεκινώντας από τους ίδιους τους Ουρουγουανούς, πολλές φορές λένε εδώ στις τριτοκοσμικές χώρες. Αυτοί οι όροι, παρεμπιπτόντως, στην κοινωνιολογία έχουν εγκατελειφθεί εδώ και χρόνια για διάφορους λόγους. Το πρώτος κόσμο, δεύτερο κόσμο κλπ. Είναι αρκετά, πώς να το πω, ρατσιστικοί, τέλος πάντων. Αλλά εδώ σίγουρα υπάρχουν πολλά πράγματα που εγώ δεν αντιλαμβάνομαι καμία πραγματικά έτσι, ουσιαστική διαφορά σε σχέση με τις ευρωπαϊκές χώρες που έχω επισκεφτεί. Δηλαδή, πέρα από το ότι πραγματικά σε κάποια πράγματα σίγουρα υπάρχουν και λιγότερα χρήματα, υπάρχουν λιγότεροι πόροι, γιατί η Ουρουάη, σε αντίθεση για παράδειγμα με την Αργεντινή, δεν έχει πολλούς φυσικούς πόρους. Δεν είναι χώρα που έχει πετρέλαιο ή τέτοια πράγματα. Οπότε πρέπει να παίξουν κάπως πιο έξυπνα, δηλαδή με αυτά που έχουν. Αυτό είναι το καλύτερο που μπορούν να προσφέρουν και στην κοινωνία τους και στον κόσμο. Είναι άνθρωποι που να έχουν μια πολύ καλή μόρφωση, μια πολύ καλή κατάρτιση. Αυτό είναι το καλύτερο, το δυναμικό, προσωπικό. Ταυτόχρονα σίγουρα γίνονται εξελίξεις, έγιναν εξελίξεις. Έτσι κι αλλιώς η Ουρουάη θεωρείται από τις πιο προχωρημένες, ας πούμε, Αμερικής. ανεπτυγμένες της Λατινικής Αμερικής. Πάντως εγώ καθόλου αυτό που λένε τριτοκοσμική, Βραζιλία κτλ. Εδώ βλέπουμε ουρανοξύστες, στο Ρίο ντε Τζανέιρο βλέπαμε συχνά ανθρώπους να ταξιδεύουν, να κάνουν βόλτες με τα ελικόπτερά τους, να έχουν κότερα, να έχουν πλούτο που εμείς προσωπικά δεν έχουμε συναντήσει σε καμία χώρα της Ευρώπης. Ναι. Και ούτε καν στην Αγγλία. Και λένε, μάλλον ο όρος χρησιμοποιείται λίγο καταχρηστικά, γιατί υπάρχει μεγάλη ανισότητα, ότι ο πλούτος δεν κατανέμεται σωστά και έτσι υπάρχει ένα μέρος του πληθυσμού που ζει κάτω από το όριο της φτώχειας και άλλοι άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι που έχουν πάρα πολλά χρήματα, εκατομμύρια. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά αυτό το θέμα το συναντάς και στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και έτσι είναι. Δηλαδή, ενώ κάποιοι άνθρωποι πλουτίζουν όλο και περισσότερο, κάποιοι άνθρωποι γίνονται όλο και πιο φτωχοί. Και τα τελευταία χρόνια με πιο ραγδαίο, έτσι, με πιο γοργούς ρυθμούς, οποίο είναι πραγματικά κάτι που θα έπρεπε να μας κάνει να σκεφτούμε. Κάτι που συμβαίνει στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα συμβαίνει. Ναι, ναι, παντού. Αλλά αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ 3 άνθρωποι, ο Μάσκ, ο Μπέζος και ο Ζάκερμπεργκ, έχουν περισσότερο πλούτο από το 50% του πληθυσμού. Πιστεύεις, Santiago, ότι γίνεται όλοι οι άνθρωποι ταυτόχρονα να πλουτίσουμε? Δηλαδή, αυτό που λες είναι ότι οι λίγοι έχουν το χρήμα και αυτό είναι εις βάρος των πολλών. Πιστεύεις ότι γίνεται αυτό να λειτουργήσει υπέρ όλων? Όχι. Δηλαδή, οι πλουσιότεροι να βοηθήσουν και τους φτωχότερους να βγουν, όχι δίνοντας χρήματα, αλλά δίνοντας ευκαιρίες στον κόσμο και έτσι να πάμε όλοι μαζί προς τα πάνω. Δηλαδή, πιστεύεις ότι το χρήμα το παίρνει, το κλέβει ο ένας από τον άλλον? Δεν μπορούμε όλοι μαζί να φτιάξουμε ένα κόσμο που κανείς δεν πεινάει, κανείς δεν είναι άνεργος ή λειτουργούν τα ρομπότ, μας μαγειρεύουν για μας και κάνουν όλες τις δύσκολες δουλειές? Και θα μπορούσαμε. Έχουμε τους πόρους. Αλλά αν δεν γίνει μια κατανομή, αν δεν κατανέμονται διαφορετικά, διανέμονται διαφορετικά οι πόροι, όχι. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι εκτός εξαιρέσεων, σίγουρα πάντα υπάρχουν και λαμπρές εξαιρέσεις, αλλά σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτοί οι άνθρωποι που πλουτίζουν όλο και περισσότερο δεν δείχνουν να ενδιαφέρονται ιδιαίτερα για το κοινό καλό.
Και επίσης κάτι που δεν καταλαβαίνει πολλές φορές ο κόσμος είναι ότι, για παράδειγμα, πάρε την Tesla, τη SpaceX ή αυτές τις εταιρείες. Έχουν πολλά κονδύλια, έχουν και πάρα πολλά χρήματα από το δημόσιο τομέα, γιατί τους προλαμβάνουν. Και αν δεις και την έρευνα γενικά στις ΗΠΑ για τα τρανζίστορ και ό,τι θέλεις, αν πας πίσω στη δεκαετία του 50-60, το μεγαλύτερο μέρος των ερευνών που γίνονταν, που μετά από χρόνια μεταφράστηκαν σε κάπως χρήσιμες τεχνολογίες, γίνονταν ή σε δημόσια πανεπιστήμια ή σε πανεπιστήμια που σε μεγάλο βαθμό χρηματοδοτούνταν με δημόσιο χρήμα. Το MIT, για παράδειγμα, τότε χρηματοδοτούνταν κατά 90% με δημόσιο χρήμα. Ναι. Οπότε βλέπουμε ότι ουσιαστικά είναι οι φόροι όλων, οι δυνατότητες που έχουν πολλοί άνθρωποι να μορφωθούν κλπ. Αλλά μετά ουσιαστικά από όλα αυτά που πήραν από την κοινωνία, ακόμη και με οικονομικούς όρους, δεν επιστρέφουν ούτε ένα ελάχιστο στην κοινωνία. Ναι. Αυτό είναι που θα πρέπει να μας κάνει να πούμε λίγο. Διάβασα ότι ο Bill Gates ότι φτιάχνει για τους ανθρώπους στην Αφρική που δεν έχουν νερό, ότι έχει βρει τρόπο να μετατρέπει τα ανθρώπινα απόβλητα σε πόσιμο νερό. Και κάτι άλλα, διάφορα τέτοια φιλανθρωπικές κινήσεις τέτοιου τύπου. Ναι, ή για κάποια εμβόλια. Το foundation, πώς λέγεται, το Melinda Foundation, έτσι δεν είναι, που χρηματοδοτείται σε μεγάλο βαθμό από τον Warren Buffett για τα παιδιά, τα ορφανά παιδιά, που παίρνει δισεκατομμύρια. Και ο Αμάνσιο Ορτέγα από την Ισπανία αγόρασε κάποια μηχανήματα και τα έδωσε στα νοσοκομεία. Αλλά αν πλήρωνε τους φόρους που πρέπει να πληρώσει, που δεν τους πληρώνει, θα έπαιρναν πολλά τέτοια μηχανήματα. Δεν θα ήταν μόνο τα ψίχουλα και ό,τι αποφασίζει ο καθένας από τη καλή του θέληση ή από το να θέλει να πουλήσει την εικόνα ότι κάνει καλό στην κοινωνία. Όπως ο ίδιος ο Warren Buffett έχει πει, θα έπρεπε να πληρώνω παραπάνω φόρους. Ναι, και γιατί να το κάνει. Γιατί λέει το κράτος δεν με αναγκάζει. Λέει το κράτος θα έπρεπε να με φορολογήσει παραπάνω. Ναι, εντάξει. Και αυτό θα είναι ένας. Οι περισσότεροι δεν το σκέφτονται έτσι. Αν το δούμε... Τώρα από την Αργεντινή, για παράδειγμα, τι γίνεται. Αυξάνουν τους φόρους τους περισσότερους ανθρώπους και τους μειώνουν σε μια μειονότητα που έχει περισσότερους πόρους. Στις ΗΠΑ ξανά και ξανά το ίδιο γίνεται και στην Ευρώπη. Οπότε ας μην κοροϊδευόμαστε. Αν το ψάξουμε λίγο και βλέπουμε, ακόμη και από οικονομική άποψη και μόνο, το πού πάνε πραγματικά τα χρήματα των φόρων μας, βλέπουμε ότι φυσικά συγκεντρώνονται σε ελάχιστους ανθρώπους. Και φυσικά σε διεφθαρμένους πολιτικούς. Άλλο θέμα αυτό, το έχουμε συζητήσει. Να σε ρωτήσω κάτι όμως. Μιλάς για τους φόρους και καταλαβαίνω ότι μιλάς για μια αδικία, η οποία είναι όταν υπάρχει φορολόγηση να υπάρχουν άνθρωποι που δεν πληρώνουν. Αλλά γνωρίζεις ότι υπάρχουν πολλά κράτη με μηδενική φορολογία στους μισθούς κλπ. Για παράδειγμα, αν πάμε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ντουμπάι, Κατάρ κλπ. Εκεί γύρω, αν κοιτάξουμε την Παραγουάη, για παράδειγμα, υπάρχουν κράτη τα οποία έχουν μηδενική φορολογία. Σε αυτά τα κράτη, λοιπόν, δεν περιμένουν. Στην Παραγουάη έχουν αυτό το ωραίο δημόσιο σύστημα υγείας που έχουν στη Βραζιλία, που λέγατε. Στην Παραγουάη επίσης είναι δημόσιο το σύστημα υγείας. Οι ντόπιοι ίδιοι μας είπαν ότι είναι καλό. Δεν είχαμε βέβαια κάποια εμπειρία, ας πούμε, με κάποιον που να μας περιγράψει την προσωπική του εμπειρία, το περιστατικό του κλπ. Αλλά μας είπαν οι άνθρωποι ότι είναι καλό. Ωστόσο, από ό,τι θυμάμαι, εκθίασαν τα γερμανικά νοσοκομεία περισσότερο, τα οποία είναι από Μενονίτες και άλλους Γερμανούς που φτάσανε στην Παραγουάη και εγκαταστάθηκαν εκεί και ξεκίνησαν δικά τους νοσοκομεία. Και νομίζω εκεί πληρώνεις κάποια χρήματα. Και θυμάμαι οι ντόπιοι να λένε ναι, τα δημόσια νοσοκομεία είναι καλά κλπ. Αλλά σαν τα γερμανικά
δεν έχει, οπότε καμιά φορά προτιμάνε να πάνε και να πληρώσουν και να έχουν έτσι την πρόσβαση σε καλύτερης ποιότητας από ό,τι μας είπαν οι υπηρεσίες, αλλά δεν το γνωρίζουμε προσωπικά για να το επαληθεύσουμε. Δεν είχαμε έτσι Οι περιστατικά. ντόπιοι πληρώνουν όμως φόρο. Οι ντόπιοι πληρώνουν 10%. Ναι, υπάρχει 10% για τους ανθρώπους οι οποίοι γεννήθηκαν και μεγάλωσαν στην Παραγουάη και για ό,τι δραστηριότητα πραγματοποιείς εντός της χώρας όντως είναι 10%, παραπλήσιο με τη Βουλγαρία. Αλλά οι άνθρωποι σαν εμάς που μπορεί να έρθουν να μετακομίσουν στην Παραγουάη θα πληρώνουν 0% φόρο για οτιδήποτε, για τα χρήματα που βγάζουν εκτός της χώρας. Το ότι είναι παράνομο δεν σημαίνει ότι δεν είναι ηθικό. Περίμενε. Το ότι μπορεί κάποιος να αποφύγει τους φόρους νόμιμα δεν σημαίνει ότι είναι ηθικό. Ναι. Αυτό ήθελα να πω. Αυτές οι κινήσεις, αυτό μου θυμίζει αυτό που είχε πει και ο Μητσοτάκης πριν από κάποια χρόνια, ότι αν επενδύσεις τόσα στην Ελλάδα θα πάρεις αυτόματα την υπηκότητα. Ενώ κάποιοι άνθρωποι που έχω δει να ζουν χρόνια και να δουλεύουν χρόνια στη χώρα, πρέπει κάθε χρόνο να ανανεώνουν την άδεια παραμονής και με τον φόβο ότι δεν ξέρουν αν θα την ανανεώσουν ή όχι. Έχω δει φίλοι. ανθρώπους που να έχουν... Ναι. Γεννημένοι μεγαλωμένοι Ελλάδα και δεν έχουν ελληνική υπηκότητα. Αυτό το λιγότερο σοβαρό ζήτημα όμως πρέπει να πάει στην άκρη για να συζητήσουμε λίγο πριν κλείσουμε το βίντεο, γιατί πρέπει να το κλείνουμε κιόλας σιγά σιγά. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Σου λείπει η μπουγάτσα? Ποτέ δεν έτρωγα πολύ έτσι μπουγάτσα, αλλά μου αρέσει η μπουγάτσα. Επειδή δεν την έτρωγα συχνά, δεν μου λείπει και τόσο. Αλλά εντάξει, τώρα σκέφτομαι, ξέρω εγώ, μπουγάτσα Γιάννη, τα έτρωγα. Αλλά έχεις πει ότι σου αρέσει πάρα πολύ ένα άλλο πιάτο. Τα γιουβαρλάκια, αν θυμάμαι καλά. Εντάξει, τα γιουβαρλάκια είναι υπέροχα. Το Ουρουάη δεν έχει γιουβαρλάκια. Δηλαδή, δεν μπορεί να τους πεις πώς φτιάχνετε, ας πούμε, να μάθουν το αυγολέμονο και να το τρως και εκεί. Το ότι μπορώ, ναι, δεν είμαι ο ίδιος πολύ καλός στην παγειρική, το ψάχνω ακόμη. Έχω και ένα βιβλίο με ελληνικές συνταγές. Θέλω κάποια στιγμή να προσπαθήσω να μάθω. Κάποια υλικά βέβαια δεν τα έχουμε εδώ ή δεν τα βρίσκουμε τόσο εύκολα όπως η φέτα και κάποια άλλα. Αλλά ναι, εντάξει, σίγουρα θα ήταν ωραίο. Είμαι 29 χρονών, Θάλια. Ναι, και ερώτηση προηγουμένως. εγώ είμαι 34 και εσύ, Σαντιάγο, πόσο ετών είσαι? Εγώ είμαι 28 και μισή. Θεόν 29. Ναι. Τον Ιούνιο θα γίνει, 29. 2 Ιουνίου. Ναι. Λοιπόν, και νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε και το βίντεο. Πολλά είπαμε με τον Σαντιάγο για άλλη μια φορά. Εμείς τώρα πηγαίνουμε να φάμε το πρώτο μας γεύμα μετά από μια νηστεία 14 ώρων, κάπου 15. Ναι. Και θέλω να δείξουμε και στον κόσμο λίγο τη θέα. Εδώ από το μέρος που μένουμε, είμαστε στην παραλία στη Φορταλέζα, η Ρασέμα. Κάτσε να γυρίσω την κάμερα. Όχι, δεν βλέπω κιόλας το χέρι. Προηγουμένως έπαιχε. Κωνσταντίνα, εσύ που έχεις ένα μεγάλο χέρι, μακρύ. Μακρύ χέρι, ναι. Τι πρέπει να κάνω? Πολύ ωραία, ναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Απαγορεύεται, εντάξει. Λοιπόν, δείτε, παιδιά, και τη θέα εδώ πέρα. Ένας άνθρωπος κάνει σερφ εκεί κάτω. Αστυνομία. Αυτή είναι λοιπόν η παραλία της Ιρασέμα. Και θέλω να κάνω και μια φωτιά μετά να έχουμε αυτό το χρόνο, γιατί σήμερα το πρωί δεν πήγα, γιατί έβρεχε τα ξημερώματα. Άνοιξα το παράθυρο και ήταν γκρι και λέω, όχι ρε εσύ, σήμερα θα είναι έτσι ο καιρός, αλλά... Ναι, είναι αυτό το όμορφο εδώ, έχουμε πολύ γρήγορες εναλλαγές του καιρού. Και το χρώμα του νερού από πάνω από το παράθυρό μας είναι καταπληκτικό, είναι θαλάσσιο. Ναι. Δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από άλλα μέρη του πλανήτη πανέμορφα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Χαρήκαμε πάρα πολύ που ξεκινήσαμε κατά μία έννοια τη μέρα μας με αυτή τη συζήτηση, Σαντιάγο. Πάντα ελπιδοφόρες συζητήσεις, πολύ παραγωγικές. Και θα χαρούμε φυσικά να σε δούμε και την επόμενη εβδομάδα, έτσι. Ποιος θέλει live ξανά και ποιος προτιμάει βιντεοσκοπημένο? Να μας πει στα σχόλια. Προς το παρόν, να περνάτε όλοι υπέροχα. Πολλά χαιρετίσματα από την όμορφη Φορταλέζα. Γεια σου, Σαντιάγο. Γεια σας, παιδιά, όπου και αν βρίσκεστε. Να περνάτε υπέροχα. Ευχαριστώ.